Επιγραμματικά ήθελα να μου κάνετε έναν απολογισμό για το Πανεπιστήμιο. Διότι δεν ξέρω αν έχετε αποφασίσει καταρχάς αν θα ξαναδιεκδικήσετε την Προεδρία. Και αφετέρου, τι είναι αυτό. Την Βρετανία, ναι. Την Βρετανία. Τι είναι αυτά τα οποία έχετε ως προτεραιότητα που θα προτάξετε, που θα συζητήσετε και με τους συνεργάτες σου, τη Βρετανία βέβαια, διότι το χρονικό διάστημα αυτό υπήρξαν πολλές δυσκολίες πέρα του νόμου που συζητήσαμε, ο οποίος παρακώς εξηγήσατε τα προβλήματα και τις αντισυνταγματικότητες. Εκτός των ζητημάτων που έθεσα, που δεν μας επέτρεψαν να ασχοληθούμε ουσιαστικά με την ανάπτυξη του Πανεπιστημίου στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, παρέλειψα ίσως να πω το σημαντικότερο ζήτημα, που είναι αυτή η κάθετη περικοπή της χρηματοδότησης. Πρέπει να σας πω ότι το οικονομικό έτος που πέρασε, το 2011, λειτουργήσαμε με περικοπή η οποία ξεπέρασε το 50% στις επιχορηγήσεις, εννοώ. Θέλετε από θαύμα, θέλετε από συνετή χρηστή διαχείριση, καταφέραμε να επιβιώσουμε. Είναι βέβαιο όμως και με ορισμένα αποθεματικά. Μειώθηκαν οι συνεργάτες στο Πανεπιστήμιο από αυτές τις περικοπές? Γιατί εσείς δεν λέγονται έκτακτοι, έχουν άλλον προσδιορισμό στο Πανεπιστήμιο. Μειώθηκαν. Μειώθηκαν, έτσι. Κάτω από το 50%. Μάλιστα. Δηλαδή περισσότερο από το 50% μειώθηκαν. Από 65 γίνανε 30. Αναφέρεστε στο έκτακτο προσωπικό που εξυπηρετεί ανάγκες των νέων τμήματων. Οι διακηρύξεις τρέξαν αυτά όλα τα προγράμματα. Όχι όπως τις ξέρατε. Όχι, δηλαδή πρέπει να ξεχάσουμε πλέον τον αριθμό διδασκόντων που είχαμε. Διαρκώς θα μειώνεται αυτός ο αριθμός. Ήδη μειώθηκε ο αριθμός των υπαλλήλων. Εγώ φοβούμαι ότι στο μέλλον οι πιστανικές αρχές μπορεί να χρειάζεται να συντάσσουν και ήδη τις αποφάσεις που θα υπογράφουν. Τέτοια ανεπάρκεια βλέπω σε επίπεδο προσωπικού. Τόσο σημαντικά ελλείμματα θα έχουμε σε σημαντικές θέσεις. Και γενικώς δεν είναι αυτός ο λόγος που δεν θα κατέλθω ως υποψήφιος πρίτανης. Το έχω εξηγήσει σε μια άλλη μου συνέντευξη που συζητήθηκε αρκετά και νομίζω είχα την ευκαιρία να εκθέσω λεπτομερώς τις απόψεις μου εκείνες που με οθούν στο να μην κατέλθω ως υποψήφιος. Κυρίως όμως είναι το ζήτημα το ότι δεν μπορώ να κατέλθω υποψήφιος σε ένα θεσμικό πλαίσιο για το οποίο είμαι από τους πρώτους που έχω δηλώσει την έντονη διαφωνία μου με αφορμή τις αντισταγματικότητες που εμπεριέχει και που γενικώς βάζει το Πανεπιστήμιο σε μια περιπέτεια που ελπίζω να κρατήσει μέχρι το καλοκαίρι, εάν εκδοθεί εγκαίρως η απόφαση του Βουλίου της Επικρατείας, που ίσως θα γνωρίζετε ότι συζητούνται οι αιτήσεις ακυρώσεως της 3 Φεβρουαρίου ενώπιον της ολομέλειας του δικαστηρίου. Ελπίζω να έχουμε σχετικά νωρίς τις αποφάσεις του δικαστηρίου και να δούμε το Πανεπιστήμιο σε μια νέα προοπτική, να ρυθμίσουμε όλα εκείνα τα ζητήματα που πρέπει λεπτομερώς πριν έρθουμε στα ουσιώδη που τόσο πρόχειρα και δίκην, γονατογραφήματος ρύθμισε ο νόμος ο οποίος ισχύει σήμερα.